Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλή σεζόν, με υγεία και καλή αρχή σε όλους. Ξεκινάμε και εμείς εδώ στο T-Press Web TV, μια νέα δημιουργική χρονιά για να σας ενημερώσουμε για πολλούς και διαφορετικούς κλάδους της οικονομίας. Μεταξύ αυτών φυσικά και ο σημαντικός πρωτογενής τομέας. Η εκπομπή Αγροτική Ανάπτυξη αλλά και το περιοδικό μας Agrotech είναι εδώ δυναμικά με έγκυρη και έγκαιρη ενημέρωση να σας δίνουν πληροφορίες και σημαντικά νέα που σας αφορούν όλους. Στην πρώτη λοιπόν εκπομπή της σεζόν υποδεχόμαστε τον κύριο Ευθύμιο Φωτεινό, που είναι πρόεδρος της Διεπαγγελματικής Οργάνωσης Βάμβακος. Είναι λοιπόν μαζί μας σήμερα στο T-Press Web TV, εδώ στην εκπομπή Αγροτική Ανάπτυξη, ο κύριος Ευθύμιος Φωτεινός, που είναι πρόεδρος της Διεπαγγελματικής Οργάνωσης Βάμβακος. Ευχαριστούμε θερμά, κύριε Φωτεινέ, που είστε στην εκπομπή μας και θα ήθελα κατευθείαν να σας δώσω το λόγο για να σας γνωρίσουν και οι δικοί μας οι τηλεθεατές, να πούμε κάποια πράγματα για τη Διεπαγγελματική Βάμβακος. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση στο κανάλι σας. Νομίζω ότι θα κάνουμε μία ενδιαφέρουσα συζήτηση όσον αφορά το κλάδο του βαμβακιού, γιατί όπως βλέπουμε τα τελευταία 2-3 χρόνια έχουμε προβλήματα και λόγω τιμής, επειδή είναι ένα προϊόν χρηματιστηριακό, αλλά και την κλιματική αλλαγή που ήρθε και δεν λέει να φύγει. Και αυτά είναι όλα εις βάρος του βαμβακιού. Η Διεπαγγελματική Οργάνωση Βάμβακος αναστάθηκε το 2016 κάτω από την αιγίδα του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Είναι αναγνωρισμένη στο Υπουργείο. Έχουμε καταθέσει την εθνική μας στρατηγική και πάνω σε αυτή κινούμαστε όλος κλάδος. Αποτελείται από 45.000 μέλη αγρότες ως 50. Είναι όλες οι οικογενειακές επιχειρήσεις, είναι όλοι οι αγρότες μέσα και νομίζω πλέον ότι εδώ και τα τελευταία χρόνια έχει οριμάσει πάρα πολύ. Βρισκόμαστε στο ίδιο τραπέζι, συζητούμε τα θέματα της ατζέντας και δεν έχουμε να χωρίσουμε κάτι. Μας ενώνει όλοι μαζί για να μπορέσουμε το βαμβάκι, που είναι ένα εθνικό προϊόν, να το ανεβάσουμε όχι μόνο στην ευρωπαϊκή αλλά και στην παγκόσμια αγορά. Και αυτός είναι ο στόχος μας και πιστεύω θα το καταφέρουμε. Αναφερθήκατε στην κλιματική αλλαγή που επηρεάζει την παραγωγή. Ήθελα να πούμε περισσότερα πράγματα γι' αυτό και κυρίως τις δικές σας τις προτάσεις για να αντιμετωπίσετε αυτό το ζήτημα, αλλά και άλλα ζητήματα που απασχολούν τον κλάδο σας. Κοιτάξτε να δείτε, μην ξεχνάμε ότι τα τελευταία 3 χρόνια το βαμβάκι χτυπιέται από την κλιματική αλλαγή, χτυπιέται από τον Ιαννό στη Θεσσαλία που είχαμε. Μετά ήρθε ο Ντάνιελ, που σημαίνει ότι χαθήκανε αρκετά στρέμματα, αλλά όχι μόνο, χαθήκανε δυστυχώς και ανθρώπινες ζωές. Αυτό έφερε ως αποτέλεσμα, τουλάχιστον στην περιοχή της Θεσσαλίας, να καταστραφούν χιλιάδες στρέμματα, να μην μπορούν οι άνθρωποι να ανακάψουν ξανά την οικονομία τους, παρόλο που η κυβέρνηση ό,τι μπορούσε έδωσε και πάλι δεν έφτασαν τα χρήματα αυτά, αλλά έρχεται όμως και μια χρηματιστηριακή πολιτική, παγκόσμια πολιτική, το οποίο φέρνει το βαμβάκι τα τελευταία 2-3 χρόνια σε χαμηλά επίπεδα. Ο σκοπός της επαγγελματικής όμως είναι πάνω σε αυτό εμείς να πάμε να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε όλη αυτή την κατάσταση. Και πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε ό,τι προγράμματα μπορούν να πάρουμε από το Ταμείο Ανάκαμψης, από το Υπουργείο, από τα οικολογικά σχήματα, ώστε να μπορέσουμε να συμπληρώσουμε το μειωμένο εισόδημα του βαμβακοπαραγωγού. Ακριβώς, για το Ταμείο Ανάκαμψης, είτε από κάποια άλλα προγράμματα τα οποία εμείς ως Διεπαγγελματική Οργάνωση Βάμβακος έχουμε κάνει κάποιες μελέτες σε συνεργασία με το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και όχι μόνο, με τον Ελογό Δήμητρα, που αυτά τουλάχιστον, όπως είναι το αποτύπωμα του άνθρακα, που θα αρχίσει σιγά σιγά να ισχύσει από το 2026, που τότε θα μπορούν οι παραγωγοί να εισπράξουν κάποια χρήματα. Το οποίο το μέτρο αυτό είναι αποκλειστικά της Διεπαγγελματικής Οργάνωσης Βάμβακος. Πολύ σημαντική αυτή η ενέργεια που κάνατε, γιατί πράγματι υπάρχει ανάγκη σε όλο τον πρωτογενή τομέα για στήριξη. Όντως η κλιματική αλλαγή έχει δημιουργήσει πάρα πολλά ζητήματα και όχι μόνο. Και ήθελα με αφορμή αυτό να σας ρωτήσω και για την οδηγία που είχε έρθει πρόσφατα μέσα στο καλοκαίρι της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τις πράσινες απαιτήσεις στην κλωστοϊφαντουργία και τα κλωστοϊφαντουργικά προϊόντα και πόσο αυτό επηρεάζει και εσάς.
στηρίζοντας ή ωφελώντας μάλλον περισσότερο κάποια συνθετικά υφάσματα σε σχέση με τα βαμβακερά. Κοιτάξτε να δείτε τώρα, εδώ πέρα είμαστε εκτός πραγματικότητας, δηλαδή ζούμε κάποιες καταστάσεις οι οποίες είναι να απορεί κανείς όσον αφορά το πρωτογενή τομέα και το βαμβάκι. Δηλαδή, πλην σαφώς θέλω να μας πούνε για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές σας ότι το πλαστικό καλαμάκι είναι πιο υγιές από το χάρτινο καλαμάκι. Στην ουσία, αυτό θέλω να μας πούνε, ότι τα συνθετικά ρούχα είναι καλύτερα από τα βαμβακερά. Αυτό το πράγμα νομίζω ότι δεν ισχύει. Είναι κάποια άλλα συμφέροντα τα οποία θέλουν να τα προωθήσουν. Εμείς όμως, ως επαγγελματική οργάνωση Συμβάμβακος, και επειδή ως Έλληνες έχουμε τουλάχιστον το 80% το ευρωπαϊκό βαμβάκι και το άλλο 20% είναι στην Ισπανία, και κινητοποιήσαμε όλους τους Έλληνες ευρωβουλευτές ανεξαρτήτως κομμάτων, ενεργοποιήσαμε και τους βουλευτές της Ισπανίας και όλοι μαζί καταθέσαμε κάποια υπομνήματα στο Ευρωκοινοβούλιο, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και νομίζω ότι ακουστήκαμε. Προς το παρόν πάγωσε όλη αυτή η διαδικασία και νομίζω ότι θα συνεχιστεί ο αγώνας, γιατί μιλάμε για μια παραλογία η οποία δεν συμφέρει το πρωτογενή τομέα και ειδικά και το βαμβάκι, το οποίο εκπροσωπούμε εμείς ως Έλληνες, αλλά ως και επαγγελματική οργάνωση. Θέλω να ρωτήσω και κάτι ακόμα το οποίο έχετε θίξει και στη διεπαγγελματική και έχει να κάνει με την επιλεξιμότητα του κωδικού δραστηριότητας για τα οικοκυστήρια Βάμβακος, στον αναπτυξιακό. Κάνατε και μια συνάντηση πρόσφατα σχετικά με αυτό. Τι συζήτηση είχατε και τι εξελίξεις περιμένουμε να υπάρχουν από εδώ και μπρος? Εντάξει, να δούμε. Στόχος μας, εμείς ως επαγγελματική οργάνωση Βάμβακος, είναι η ποιότητα του βαμβακιού. Δηλαδή όλο αυτό το οποίο προβάλλουμε και κάνουμε και κάποια προγράμματα προώθησης, όπως είναι στις σκανδιναβικές χώρες, τώρα που τρέχουμε ένα πρόγραμμα, όπως τελείωσε ένα πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Συμμαχίας που γυρίσαμε όλη την Ευρώπη, που σημαίνει ότι πραγματικά για να έχουμε ποιότητα πρέπει να υπάρχουν εκοκυστικές επιχειρήσεις υγιείς, εξυγχρονισμένες και εκκλωστοφαντουργίες, οι οποίες να μπορέσουν να κάνουν το νήμα όσο καλύτερο ποιοτικό γίνεται. Όλα αυτά τα πράγματα όμως δεν μπορούν να γίνουν από μόνα τους. Εμείς ως επαγγελματική οργάνωση Συμβάμβακος, γιατί δεν ξεχωρίζουμε είτε αγρότη είτε εκοκυστή, μιλάμε με μια αγροτιά. Πήγαμε, συναντηθήκαμε και με τον Πρωθυπουργό, συναντηθήκαμε και με τους αρμόδιους υπουργούς, ώστε να μπορέσει να ενταχθούν εκοκυστικές επιχειρήσεις, και όχι μόνο, αλλά και εξωτερικές επιχειρήσεις στον αναπτυξιακό νόμο, για να μπορέσουν να εξυγχρονίσουν τις επιχειρήσεις τους, ώστε να μπορέσουμε κι εμείς να παράγουμε ένα καλύτερο βαμβάκι. Θέλω να σας ρωτήσω, επειδή βλέπουμε ότι γενικά υπάρχει μια μείωση στην παραγωγή στο βαμβάκι, πώς επηρεάζει, σύμφωνα μάλιστα και με στοιχεία του ICAP, πού οφείλεται αυτό και πώς επηρεάζει και τη χώρα μας? Γιατί είδαμε ότι υπάρχουν μειωμένη παραγωγή στις Ηνωμένες Πολιτείες, στο Πακιστάν, στο Σουδάν. Πώς μας επηρεάζει μας αυτό? Μας επηρεάζει και εμάς πάρα πολύ σημαντικά. Το θέμα είναι ότι όλο αυτό το οποίο γίνεται, αυτές οι μειώσεις του βαμβακιού, είναι επειδή πλέον ήρθε η κλιματική αλλαγή, όπως σας είπα, και επηρεάζει και όλες τις χώρες που καλλιεργούν το βαμβάκι, είτε και Πακιστάν, είτε και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αλλά νομίζω όμως ότι όλο αυτό το κομμάτι πρέπει να το διαχειριστούμε όσο καλύτερα μπορούμε. Αυτό όμως βλέπουμε ότι μας επηρέασε και εμάς, μόνο και μόνο γιατί βλέπουμε ότι ξεκινήσαμε με 3 εκατομμύρια στρέμματα, πέσαμε στα 2,5 εκατομμύρια στρέμματα, πέρυσι ήμασταν στα 2.200 και με στεναχώρια και με λύπη σας λέω ότι και φέτος θα είμαστε τουλάχιστον γύρω στα 2 εκατομμύρια στρέμματα. Που σημαίνει ότι εκτός από την κλιματική αλλαγή, ειδικά ο κλάδος και το βαμβάκι έχει να αντιμετωπίσει και μια χρηματιστηριακή τιμή που αυτή τη στιγμή, πιστέψτε με, ότι είναι ασύμφορο για τον παραγωγό να καλλιεργήσει το βαμβάκι. Αυτή η χρονιά, το 2025, πιστεύω ότι θα είναι μια δύσκολη χρονιά. Το βαμβάκι έχει περάσει και άλλες δυσκολίες τα προηγούμενα χρόνια. Άντεξε στον χρόνο γιατί είναι ένα δυναμικό προϊόν, ένα εθνικό προϊόν. Πιστεύω ότι σε όλο αυτό το κομμάτι να κοιτάξουμε να βάλουν πλάτη και οικοκυστικές επιχειρήσεις και η πολιτεία, αλλά και εμείς αγρότες όσο μπορούμε, για να μπορέσει να κρατηθεί το βαμβάκι. Πιστεύουμε στο προϊόν, γι' αυτό κιόλας είναι η μόνη διεπαγγελματική οργάνωση Βάμβακος κ. Ροδοπούλου που, πιστέψτε με, ότι ο Πρωθυπουργός μας είδε μέχρι τώρα 3 φορές και πάλι ζήτησε να μας δει, γιατί το στείλαμε, τις τελευταίες συνάντησεις που κάναμε,
το στείλαμε κάποια δείγματα με κάποια στοιχεία με τα ξένα branch που είναι στην Ευρώπη. Έδειξε πάρα πολύ ενδιαφέρον, αλλά τώρα λόγω εκθέσεως και λόγω των προβλημάτων με τον ΟΠΕΚΕΠ, αυτό που έτσι πως έχει εξελιχθεί, η συνάντηση πήγε για αργότερα, το οποίο θα συναντηθεί ως ο κλάδος, μόνο ο κλάδος της επαγγελματικής, μαζί με τον Πρωθυπουργό και το Επιτελείο του, να αξιολογήσουμε όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία δώσαμε, γιατί πραγματικά έδειξε μεγάλο ενδιαφέρον για το EU Cotton, το Ευρωπαϊκό Σήμα Φάρμακος που το εκπροσωπεί η Ελλάδα και όχι μόνο. Και νομίζω ότι αν λίγο βοηθήσει και η τιμή, η χρηματιστηριακή τιμή και ας πούμε η κλιματική αλλαγή, μπορέσουμε και να την αντιμετωπίσουμε, νομίζουμε ότι θα πετύχουμε το στόχο μας. Αλλά δεν σας κρύβω ότι τα τελευταία 3 χρόνια ο κλάδος περνάει μια κρίση, και όχι μόνο ο κλάδος του βαμβακιού, αλλά όλα τα αγροτικά προϊόντα. Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί η αλήθεια είναι ότι είναι αναγκαία τα αγροτικά προϊόντα στην καθημερινότητα όλων μας, και διατροφικά, αλλά και το βαμβάκι εννοείται ότι είναι καθοριστικό για πάρα πολλούς τομείς, για την ένδυση, φαρμακευτικά, δηλαδή καθοριστικό. Και πάνω σε αυτό θέλω να σας ρωτήσω, το δικό μας το βαμβάκι, το ελληνικό, πού διοχετεύεται κατά κύριο λόγο, σε ποιους τομείς? Εννοείται σε ποια ξανακράτη ναι. Πηγαίνει. Κοιτάξτε, ο κυριότερος προμηθευτής είναι η Τουρκία. Δίνουμε και στο Πακιστάν και εμείς οι ίδιοι, δίνουμε και στην Αίγυπτο και δειλά τώρα αρχίζουμε και δίνουμε και στην Ευρώπη. Και αυτός είναι ο σκοπός μας. Γιατί πιστέψτε με ότι το ελληνικό το βαμβάκι σε σχέση με τα άλλα προϊόντα του βαμβακιού που είναι στις άλλες χώρες, νομίζω ότι ποιοτικά πραγματικά έχουμε την πρωτιά. Γιατί έχουμε την πρωτιά? Γιατί εμείς, η Ελλάδα, είναι μια ευρωπαϊκή χώρα, μια μεσογειακή χώρα, είναι κάτω από την εποπτεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Πράσινη Συμφωνία, με τα φάρμακα. Τηρούμε όλες τις προϋποθέσεις, έχουμε τον ήλιο, έχουμε τη γη, έχουμε τον αέρα. Νομίζω ότι ποιοτικά, άμα το αξιολογήσουμε, είναι πολύ καλύτερος από όλα τα κράτη που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, δηλαδή από όλα τα κράτη παγκοσμίως που καλλιεργούν βαμβάκι. Διότι το βαμβάκι είτε από το Πακιστάν, είτε από την Αίγυπτο, είτε από την Ινδονησία, δεν ξέρουμε ακριβώς με ποιες προϋποθέσεις καλλιεργείται, αν τηρείται η Πράσινη Συμφωνία, οτιδήποτε. Εμείς ξέρουμε τι παράγουμε, υπάρχουν αυστηρές κανόνες, τις οποίες πραγματικά θέλοντας και εμείς τους τηρούμε. Θέλω να σας ρωτήσω και για τις δράσεις που οργανώνετε τακτικά, κυρίως ενημερώνοντας σε πολλές περιοχές της Ελλάδας τους βαμβακοπαραγωγούς. Θέλω να μου πείτε τι προγραμματίζετε από εδώ και μπρος και ποιο είναι το feedback που παίρνετε, δηλαδή ποια είναι τα ζητήματα κατά κύριο λόγο που έρχονται και καταθέτουν σε εσάς ζητώντας κάποια λύση. Να δείτε, κάθε χρόνο ξεκινάει από τον Φεβρουάριο-Μάρτιο μήνα, γίνεται το ετήσιο συνέδριο και από εκεί και στο εξής που επιλέγουμε μια πόλη της Ελλάδας, η οποία υπάρχει δραστηριοποιείται το βαμβάκι πάρα πολύ και έχει πάρα πολλούς αγρότες. Πέρυσι το κάναμε στην Γκαρδίτσα και μετά επιλέγουμε 3 νομοί της Ελλάδος που πηγαίνουμε εκεί πέρα και κάνουμε κάποιες εσπερίδες. Αυτό γίνεται μόνο και μόνο για να είμαστε σε επαφή με τους αγρότες, να φέρουμε τους αγρότες σε επαφή με την πολιτεία, με το Υπουργείο, με τον Ελογοδήμητρο που κάνουμε τα προγράμματα, με τους γεωπόνους, με όλο το κλάδο, με τα σπόρια, με τα φυτοφάρμακα, να αλλάζουμε, να κάνουμε ένα διάλογο μεταξύ μας και να σου πούμε ότι πραγματικά η επαγγελματική οργάνωση Βάμβακος είναι εδώ μαζί σας και ό,τι απορίες έχετε εμείς μπορούμε να σας βοηθήσουμε, γιατί είμαστε όλοι μαζί ενωμένοι, είμαστε μαζί όλοι μια γροθιά και εγώ αγρότης είμαι, βαμβάκια έχω κατά κύριο επάγγελμα και κάποια ρύζια που σπέρνω, αλλά καταλαβαίνετε ότι μιλάτε με έναν άνθρωπο που εκτός από πρόεδρος είμαι και παραγωγός. Και πιστέψτε με ότι ζω την αγωνία και των αγροτών, αλλά και τη δικιά μου την αγωνία. Και νομίζω ότι όλες αυτές τις δράσεις οι οποίες κάνουμε, πραγματικά κρατάμε τον παραγωγό κοντά. Ότι πραγματικά παρόλο που έχουμε, γιατί περάσαμε και καλές στιγμές και περνάμε και θα ξαναρθούν πάλι καλές στιγμές. Αλλά νομίζω ότι υπάρχει μία ενημέρωση. Και η επαγγελματική οργάνωση Βάμβακος έχει αυτό το σκοπό, να ενημερώνει όλους τους παραγωγούς και να αισθάνεται ο παραγωγός ότι είναι κοντά.
Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά που ήσασταν σήμερα μαζί μας εδώ στην εκπομπή μας στην Αγροτική Ανάπτυξη και βέβαια οποιαδήποτε νεότερα από τον κλάδο να τα φιλοξενούμε και να τα συζητάμε και στην εκπομπή και στο περιοδικό το Agrotech. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πρέπει, αν μου επιτρέπετε κάτι τελευταίο, να γνωρίζουν ότι η παραγωγή, ότι η επαγγελματική οργάνωση Βάμβακος προσπαθεί 24 ώρες 24 ώρο να εκμεταλλευτεί ό,τι πρόγραμμα υπάρχει από το Υπουργείο, από το Ταμείο Ανάκαμψης αλλά και από τα οικολογικά σχήματα, ώστε να επιφέρει ένα έξτρα εισόδημα στον παραγωγό. Αλλά αυτό δεν φτάνει μόνο, χρειάζονται και άλλα πράγματα ώστε να μπορέσουμε να φτάσουμε το βαμβάκι να γίνει πολύ βιώσιμο για τον παραγωγό και τον Έλληνα παραγωγό. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα.